ερώτηση. Γεια σας. Γεια. Πώς πρέπει να ξεκινάω το βίντεο? Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά. Το σημερινό βίντεο θα είναι ένα βίντεο καλωσορίσματος, γιατί αυτό είναι το πρώτο βίντεο που ανεβάζω στο YouTube. Λοιπόν, θέλω να σας πω μερικά πράγματα για μένα. Είμαι η Χριστίνα, είμαι 14 χρονών και αυτή τη στιγμή μένω στη Γερμανία. Και τώρα εσείς αναρωτιέστε γιατί μένω στη Γερμανία. Λοιπόν, λόγω κρίσης. Μόνο γι' αυτό. Για τίποτα άλλο. Επίσης θέλω να σας πω... Συγγνώμη, ήρθε μήνυμα από τη θεία μου. Επίσης θέλω να σας πω ότι στο κανάλι μου στο YouTube θα ανεβάζω Musical.ly, για όσοι το ξέρετε είναι ένα πρόγραμμα που κάνεις βίντεο με μουσική. Θα ανεβάζω challenge, vlogs, haul, κάτι άλλο δεν μου έρχεται στο μυαλό. Ναι. Και τέλος πάντων και πολλά άλλα πράγματα. Επίσης αν θέλετε μπορείτε να με ακολουθήσετε στις σελίδες μου σε Snapchat, Facebook, Instagram και Musical.ly. Θα τα βάλω μετά κάτω στα σχόλια τις σελίδες μου και μπορείτε εκεί πέρα να με ακολουθήσετε. Και για οτιδήποτε ερωτήσεις και οτιδήποτε βίντεο που θέλετε να κάνω μπορείτε κάτω στα σχόλια να γράφετε τις δικές σας προτιμήσεις. Εγώ θέλω με εσάς να γίνουμε μια μεγάλη παρέα. Ναι. Τέλος πάντων, ακολουθήστε με στις σελίδες μου που σας είπα, θα τις βάλω κάτω στα σχόλια και μπορείτε να τις δείτε. Ελπίζω τα βίντεο που θα ανεβάζω να σας αρέσουν. Και το πιο κυριότερο, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Αυτό το κάτω εδώ πράγμα. Αυτά. Μην νομίζετε κι εγώ έχω άγχος. Δεν ξέρω αν θα σας αρέσουν τα βίντεο μου. Είμαι καινούρια και θα δοκιμάσω να τα κάνω όλα τέλεια. Αυτά ήθελα να σας πω. Προς το παρόν αυτό ήταν το βίντεο. Αυτά. Γεια σας.